Βρισκόμαστε στα γραφεία του κόμματος Θεσμός και μαζί μας έχουμε για άλλη μια φορά τον πρόεδρο Σπύρο Αντωνίου. Πρόεδρε, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Πετρόπουλε. Πρόεδρε, οι εξελίξεις τρέχουν, οι εξελίξεις των διαπραγματεύσεων τρέχουν. Η Ελλάδα είναι σε πάρα πολύ ωριακό επίπεδο. Όλες οι ειδήσεις και όλη η ειδησιογραφία γυρίζει γύρω από αυτό. Θέλω να ξεκινήσω να σχολιάσετε την συνέντευξη που έδωσε ο Πρωθυπουργός της χώρας Αλέξης Τσίπρας στην εκπομπή του Νίκου Χατζηνικολάου, Ενικός, με δεδομένο ότι ο απόϊχος άφησε καλές εντυπώσεις. Κύριε Πετρόπουλε, σε τεντωμένο σκηνή βαδίζει η χώρα, εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, εδώ και χρόνια θα έλεγα. Και καλούμαστε τώρα σήμερα εδώ να σχολιάσουμε τη συνέντευξη στον κύριο Χατζηνικολάου του κυρίου Τσίπρα. Δηλαδή, καλούμαστε να σχολιάσουμε τη συνέντευξη ένα δημοσιογράφο που επί 20 κινεί δρόμενα και παραπάνω θα έλεγα στη χώρα, σε ένα από τους καλύτερους δημοσιογράφους κατά πολλούς και του Πρωθυπουργού της χώρας. Δηλαδή, καλούμαστε να σχολιάσουμε το σύστημα της χώρας. Γιατί θεωρώ ότι ο κύριος Χατζηνικολάου είναι ένας συστημικός δημοσιογράφος, καλός μεν, αλλά συστημικός δημοσιογράφος και το άτομο που επί 20 χρόνια ετοιμαζόταν για πρωθυπουργός της χώρας. Αυτό που άκουσα, αυτό που το λίγο είδα και αποκωδικοποίησα, είναι το εξής. Λέτε ότι είχε θετική απήχηση. Είχε θετική απήχηση στους νέους, στους μεσαίας ηλικίας, στους τρίτης ηλικίας. Σε ποιους είχε θετική απήχηση? Είχε θετική απήχηση στους δημοσίους υπαλλήλους και σε αυτούς που περιμένουν να διοριστούν στο δημόσιο. Είχε θετική απήχηση στους ανθρώπους της πραγματικής οικονομίας, δηλαδή της ιδιωτικής οικονομίας, που ανήκουμε σε αυτή την οικονομία. Για μένα δεν είχε καμία απήχηση και θα ξεκινήσω από το εξής μικρό. Τον χαιρετά ο κύριος Χατζηνικολάου και του λέει ο κύριος Τσίπρας ότι μετά από χρόνια δίνω στο στούντιο μια συνέντευξη. Για να το αλλάξει αμέσως μετά ο Νίκος Χατζηνικολάου λέγοντάς του, Πρωθυπουργέ, και πριν τις εκλογές μου δώσατε συνέντευξη. Και χαχάνιζε. Με ένα χαμόγελο και ένα μηδίασμα. Ούτε μηδίασμα έχει, ούτε χαμόγελο έχει, ούτε άποψη έχει. Και δεν μπορεί να έχει άποψη ένας άνθρωπος που προσπαθεί να το παίξει αριστερός, προσπαθεί να το παίξει κεντροσοσιαλιστής, προσπαθεί να το παίξει ό,τι θέλει. Αυτό δεν έχει καμία άποψη. Δεν είδα να λέει κάτι ξεχωριστό ο κύριος Τσίπρας. Αντιθέτως, σε ερώτηση που του έκανε ο Χατζηνικολάου, ότι πριν τις εκλογές του είχε πει ότι η κυρία Μέρκελ θα πρέπει να με φοβάται και θα αλλάξω και θα. Ξέρετε, εγώ δεν μου αρέσει και η λέξη θα. Φτάσαμε στο σημείο σήμερα να λέμε ότι εσύ που έλεγες θα τα βάλεις με τη Μέρκελ, θα τα βάλεις με την ένα, θα ασκήσεις το μνημόνιο, δεν έχεις κάνει τίποτα και έχεις μείνει σε μια παγιωμένη θέση από τις 20 Φλεβάρι. Αυτή είναι η ουσία της χώρας, αυτή είναι η πραγματικότητα. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα και προσωπικά εγώ το ξανάπα θεωρώ ότι δεν μπορεί να κάνει ούτε καν τα αυτονόητα, δεν μπορεί να κάνει αυτά για τα οποία την εξέλεξε ο ελληνικός λαός και την εξέλεξε ο συνταξιούχος του δημοσίου και ο δημόσιος υπάλληλος, κατά την ταπεινή μου άποψη, ο οποίος προσδοκά δημόσιο. Δημόσιο δεν γίνεται στη χώρα, το έχουμε πει, το δημόσιο πρέπει να πάει τουλάχιστον στο 1/5. Δεν μπορεί λοιπόν αυτή η κυβέρνηση να κάνει τίποτα. Ούτε οι υπουργοί της. Δεν μπορεί να έχεις αλογουρές και να είσαι υπουργός παιδείας. Δεν είναι αυτά τα πρότυπα της κοινωνίας. Δεν μπορεί να μιλάς. Ξέρουμε γιατί έχουν μιλήσει. Ας ψάξουμε τις συνεντεύξεις μας, τις συνεντεύξεις τους και θα δούμε γιατί έχουν μιλήσει αυτοί οι άνθρωποι που έχει υπουργοποιήσει σήμερα ο κύριος Τσίπρας. Καμία εμπιστοσύνη, κανένα θετικό στοιχείο για μένα αυτή η συνέντευξη, μια ανακύκλωση, μια αναμόχλευση, ένα χαχαχούχα και τίποτα περισσότερο. Μάλιστα. Ας πάμε λίγο στο κομμάτι των διαπραγματεύσεων όπως αυτές εξελίσσονται. Σήμερα και εχθές αξιωματούχοι της κυβέρνησης
οι οποίοι αποφάσισαν να παρουσιάσουν κάποιες δυσκολίες των διαπραγματεύσεων, πέραν από τις συγκεκριμένες προτάσεις από πλευράς των θεσμών. Μίλησαν για πολυφωνία από την πλευρά της Ευρώπης, δηλαδή ότι πιθανόν κάθε χώρα ή εν πάση περιπτώσει μπλοκ χωρών να έχουν διαφορετικές προσεγγίσεις στο ελληνικό ζήτημα, ενώ παράλληλα εξέφρασαν και την πεποίθηση ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όντας αντικοινωνικό και με πάρα πολύ σκληρά μέτρα, τελικά προσπαθεί μέσω χρηματοοικονομικής τρίπλας, αν θέλετε, να αποδεσμευθεί από το τμήμα των θεσμών στο οποίο εκπροσωπείται. Πείτε μου, αυτές οι δυσκολίες είναι πραγματικά εμπόδια τελικά να διαπραγματευτεί κάποιος? Είτε λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, είτε λέγεται η προηγούμενη συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Στη συνέντευξη του κ. Χατζηνικολάου, στην αρχή της συνέντευξης, είπε ο Τσίπρας, είπε και ο Χατζηνικολάου, ότι θα μας δει πλήθος κόσμου ανά την Ιφίλιο. Και στη συνέχεια μηδίασε ο Πρωθυπουργός και γέλασε, αυτό το χαμόγελο το δικό του, το ωραίο που ξέρουμε να αναγνώσουμε, και είπε να δούμε τι θα κάνουν τα χρηματιστήρια αύριο. Από τη μέρα που κυβερνάει ο κ. Τσίπρας, το χρηματιστήριο Αθηνών έχει βυθιστεί στην κυριολεξία, κ. Πετρόπουλε. Όσο συνεχίζεται αυτή η κατάσταση, το δεν συμφωνούμε, το δεν έχουμε πρόγραμμα, το δεν κάνουμε, η ανασφαλή κατάσταση της χώρας, θα κερδοσκοπούν σε βάρος της χώρας κάποιοι τρίτοι. Είτε αυτοί λέγονται Ευρωπαίοι, είτε αυτοί λέγονται Αμερικανοί, είτε αυτοί λέγονται Κινέζοι. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πολύ σωστά απάντησε στους Ευρωπαίους: πάρτε το να τελειώνουμε. Πάρτε το να τελειώνουμε. Στη χώρα πρέπει να δοθεί λύση αυτή που η κάθε κυβέρνηση πιστεύει ότι είναι σωστή. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έχει υποσχεθεί στον ελληνικό λαό ότι θα ασκήσει και θα καταργήσει τα μνημόνια και θα βρει χρήματα να χρηματοδοτήσει την οικονομία της χώρας. Αυτό πρέπει να κάνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς, και είναι και λίγο ουτοπικό αυτό το οποίο λέμε, αλλά μπορεί να γίνει και πραγματικότητα, έχουμε πρόγραμμα και θεωρούμε ότι μπορούσαμε να έχουμε βγάλει τη χώρα από το τέλος. Ας μείνουμε λίγο στο κομμάτι των διαπραγματεύσεων, γιατί είναι και η βασική ειδησιογραφία, όπως αυτή βέβαια εξελίσσεται. Είχαμε πρόσφατα έναν παροπλισμό του Υπουργού Εθνικής Οικονομίας του Γιάννη του Βαρουφάκη, ο οποίος βέβαια διέψευσε ότι δεν είναι on top των διαπραγματεύσεων, απλά, εάν θέλετε, δια της φυσικής του παρουσίας δεν εκπροσωπεί τη χώρα στις διαπραγματεύσεις. Πείτε μου πώς σας φάνηκε αυτός ο παροπλισμός και αν πιστεύετε ότι αυτός ο παροπλισμός είναι ίσως μια χάρη, θα πω εγώ, πολιτική χάρη στη Γερμανία, η οποία ενδεχομένως τελικά να έχει αποφασίσει την Ελλάδα να τη σώσει. Κύριε Πετρόπουλε, διαφωνώ κάθετα πρώτα απ' όλα με την τοποθέτηση του κυρίου Βαρουφάκη ως Υπουργό Οικονομικών. Εξ αρχής. Εξ αρχής. Ο κύριος Βαρουφάκης είναι ένας άνθρωπος που πήγαινε στα συστημικά μέσα, βλέπει κύριο Χατζηνικολάου, βλέπει κύριο Τράγκα, δεν ξέρω πώς τους λέμε όλους αυτούς εκεί, του Μέγκα τους δημοσιογράφους, του Sky τους δημοσιογράφους, και έκανε την τυβεπερσόνα. Ο νοήμων άντρας, γιατί ο κύριος Βαρουφάκης κυκλοφορούσε και με κάτι στο Σύνταγμα εκεί στους αγανακτισμένους, με κάτι περιδέρια στο λαιμό, τώρα κυκλοφορεί με έξω τα πουκάμισα και με συρίτια κόκκινα στα μπουφάν του. Ο νοήμων άντρας δεν φωτογραφίζεται με τη σύζυγό του στις βίλες, στα εξοχικά και στις Ακροπόλεις. Η πρώτη δουλειά που έκανε ως Υπουργός Οικονομικών είναι να φωτογραφίζεται. Αυτό και μόνο είναι απαράδεκτο. Θεωρώ ότι δεν έχει οικονομικές γνώσεις, δεν μπορεί, αυτό αποδεικνύεται και από τους συμβούλους τους οποίους έφερε για να λύσουν το πρόβλημα της χώρας. Προσέλαβε ως συμβούλους, έφερε ως συμβούλους κάποιους χρηματιστές, αν δεν κάνω λάθος, κάποιους τέλος πάντων CEO, κάποιων funds, οι οποίοι δεν μπόρεσαν να βγάλουν τον ειρηνικό από την πτώχευση. Θα βγάλουν την Ελλάδα, κύριε Πετρόπουλε. Πρέπει να υπάρχει άποψη. Το αν θέλει να βοηθήσει θέση, πρέπει να υπάρχει σταθερή άποψη και θέση. Και πρέπει επιτέλους σε αυτή τη χώρα οι πολιτικοί να κρίνονται για τις προεκλογικές τους δεσμεύσεις. Από τη στιγμή που έως σήμερα η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν κάνει πράξη τις προεκλογικές της δεσμεύσεις, σημαίνει ότι κάνει κατάχρηση εξουσίας, και όταν κάνουμε κατάχρηση εξουσίας επισέρχεται η διαφθορά. Επίσης, ο κύριος Βαρουφάκης ήταν προσωπικός σύμβουλος του Γιώργου Παπανδρέου, της οικογένειας Παπανδρέου.
Μιλάμε όλοι για τον Παπαντρέου, λέμε διάφορα πράγματα, ξέρουμε ποιος είναι ο Γιώργος Παπαντρέους, ξέρουμε ποια είναι η οικογένεια Παπαντρέου. Τον είχε αποτάξει τον Βαρουφάκη. Είχε καταλάβει, δηλαδή, ακόμη και ο ΓΑΠ είχε καταλάβει τις πραγματικές οικονομικές δυνατότητες του Γιάννη Μένανη Βαρουφάκη και τον είχε απαλλάξει από συμβουλό. Πρόεδρε, όπως γνωρίζετε, στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα και αυτό δεν είναι απλά μια ατάκα, είναι μια πραγματικότητα. Βεβαίως. Τις τελευταίες μέρες η λέξη δημοψήφισμα, τη δύναμη και την λογική του οποίου αντιλαμβάνεστε και εσείς, αρχίζει πλέον να μην είναι ανεπίσημη, αλλά να ακούγεται και από επίσημα χείλη της κυβέρνησης ως μια πιθανή εναλλακτική λύση σε περίπτωση που οι διαπραγματεύσεις με τους θεσμούς δεν εξελιχθούν κατευχήν ή, εν πάση περιπτώσει, μέχρι εκεί που η Ελλάδα μπορεί να το αντέξει. Πώς σας φαίνεται η επιθυμία της κυβέρνησης ή μάλλον η ανάγκη της κυβέρνησης να πάει σε δημοψήφισμα, εάν αυτό αποφασιστεί? Μιλήσετε για δημοκρατία. Και εγώ προσωπικά είμαι ένας δημοκράτης άνθρωπος. Και η δημοκρατία πηγάζει από την πορεία της ζωής. Έχουμε δημοκρατία. Δεν έχουμε λαοκρατία. Άρα διαφωνώ κάθετα με το δημοψήφισμα. Έχει νοπή εντολή η κυβέρνηση, είναι πρώτο κόμμα, είναι κυβέρνηση και δεν μπορεί να σέρνει το λαό για ό,τι τους καπνίσει να τους απαντήσει ο λαός. Ο λαός έδωσε εντολή κυβέρνησης στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, που σημαίνει ότι αποδέχεται αυτά τα οποία προτίθεται να κάνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά για τα οποία προεκλογικά δεσμεύτηκε. Για αυτή την εντολή έχει ο κ. Τσίπρας. Θέλει να κάνει δημοψήφισμα για να υπογράψει νέο μνημόνιο. Το δημοψήφισμα για μας, το θεσμό των Ελλήνων, έχει το εξής ένα όνομα. Δημοψήφισμα σε αυτή τη χώρα. Πρέπει να συγκεντρωθούν όλες οι πολιτικές δυνάμεις και να αποφασίσουν ότι πρέπει να γίνει δημοψήφισμα για να συνεχίσει να είναι η δημοκρατία μας προεδρευόμενη ή προεδρική, και για το αν πρέπει το κέντρο της Αθήνας να απαλλαχθεί από τα πολιτικά γραφεία και από τη Βουλή. Και να γίνει δημοψήφισμα δηλαδή και να ρωτηθεί ο λαός αν πρέπει να φύγουν τα Υπουργεία και η πολιτική από το κέντρο της Αθήνας, για να ξαναγυρίσει η Αθήνα μας στο αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Γι' αυτό είναι γνωστή η Αθήνα, για την Ακρόπολη και όχι για τις πολιτικές διαμαρτυρίες και διαδηλώσεις. Και προτείνω μάλιστα η Βουλή των Ελλήνων να γίνει δημοψήφισμα γι' αυτό. Να μεταφερθεί στο παλάτι του Βασιλιά, στο Τατόι, μιας και έχουμε και αεροδρόμιο εκεί κοντά, για να μην ταλαιπωρούνται τα υψηλά ειστάμενα άτομα τα οποία έρχονται στην Ελλάδα. Ή στα Ολυμπιακά ακίνητα. Διαφωνώ κάθετα με τη λέξη δημοψήφισμα. Έχει νοπή εντολή και πρέπει να πράξει αυτά τα οποία πράξει. Ξέρετε, αν δεν αποδεχθεί μνημόνιο, αν δεν αποδεχθεί αυτά που θέλουν οι εταίροι, η χώρα πτωχεύει. Επισήμως. Το πρώτο πράγμα που πτωχεύει είναι η κυβέρνηση. Άρα πρέπει να παραιτηθεί η κυβέρνηση. Να κάνουμε δημοψήφισμα δηλαδή για να του λέει ο λαός, πτώχευσες, παραμείνεις στην εξουσία, αν είναι δυνατόν. Ήσασταν πολύ ξεκάθαρος. Έχουμε δημοκρατία και όχι λαοκρατία. Το πολίτευμά μας είναι δημοκρατία και όχι λαοκρατία. Ήσασταν πολύ ξεκάθαρος, Πρόεδρε. Πριν κλείσουμε τη σημερινή μας συζήτηση, θέλω να θυμίσω ότι στις πρόσφατες εκλογές συμπορευτήκατε με τον Βασίλη Λεβέντη και την Ένωση Κεντρών. Πείτε μου, σε τι στάδιο βρίσκεται αυτή η συνεργασία, πώς εξελίσσεται? Θα σας απαντήσω να γυρίσω λίγο για την Γερμανία που μου είπατε και για τους εταίρους. Το αν θέλουν να βοηθήσουν οι εταίροι τη χώρα είναι δικό τους θέμα, δεν το έχουν κάνει ως τώρα. Δεν το έχουν κάνει ως σήμερα. Δεν έχουν βοηθήσει την Ελλάδα οι εταίροι ως σήμερα. Αυτή είναι η ταπεινή μου άποψη. Και επειδή επαγγελματικά γνωρίζετε, είμαι σε διάφορες συμμετοχικές συνθέσεις διαφόρων εταιριών και σε νοσοκομιακό εξοπλισμό και σε εταιρείες προμηθεύτριες σούπερ μάρκετ και σε εταιρείες βάμπαγκος, σε διάφορα φάσματα. Είμαι επιχειρηματίας. Και είμαι και λογιστής. Δεν είμαι καθηγητής λογιστής, δεν μπορώ να διδάξω λογιστική, δεν θέλω. Ασχολήθηκα με τη λογιστική. Ήμουν στο λογιστήριο ενός μεγάλου σούπερ μάρκετ και στη συνέχεια ακολούθησα την επιχειρηματική μου καριέρα. Θυμάμαι, θα μιλήσω για τους εταίρους. Το 2000-2002, μια εταιρεία που εκπροσωπούσε σε νοσοκομιακό εξοπλισμό
προμήθευε συσκευές ορού τα νοσοκομεία της χώρας. Όλα τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας. Γίνεται ένας διαγωνισμός από το Υπουργείο Εμπορίου για την προμήθεια όλων των νοσοκομείων. Για το συγκεκριμένο είδος. Συσκευές ορού. Αγόραζαν τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας 1 ευρώ, 1,5 ευρώ τη συσκευή ορού. Και εμείς προσφέραμε τη συσκευή ορού 0,23 λεπτά. Και είπαμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό ότι ήταν κινέζικο προϊόν. Και υπερτερούσε στις προδιαγραφές που έθετε το Υπουργείο Εμπορίου. Τι συνέβαινε έως εκείνη τη μέρα? Αγοράζαν με 1 ευρώ, με 1,5 ευρώ, βαφτισμένα ευρωπαϊκά προϊόντα. Ισπανικά, γερμανικά και ιταλικά. Και εδώ, ως επιχειρηματίας, ως επιχειρήν, ως άνθρωπος που έδωσα δουλειά σε ανθρώπους, που έφεραν ψωμί, αν θέλετε, από μένα άνθρωποι, λέω όχι στον Ευρωπαϊκό Νότο. Αυτός είναι ο Ευρωπαϊκός Νότος. Ή θα αγοράζει ελληνικά προϊόντα και θα τα βαφτίζει ισπανικά, ιταλικά, ή θα φέρνει δικά του προϊόντα κινέζικα, βαφτισμένα ισπανικά, ελληνικά, γερμανικά ή όποια άλλη χώρα θέλετε βάλτε. Και μιας και ο λόγος για τη Γερμανία. Το 2000 ήθελα να κάνω μια επένδυση σε ένα εργοστάσιο στη χώρα, το οποίο ιδρύθηκε την εποχή των συνταγματαρχών, κρατικό εργοστάσιο, και το οποίο εφοδίζει πάρα πολλές χώρες. Το εργοστάσιο αυτό κάποια στιγμή μεταφέρθηκε στην Κόρινθο. Δεν θα αναλύσουμε την ιστορία επακριβώς. Αποστήρωνε ιατρικά προϊόντα με τη μέθοδο της γάμα ακτινοβολίας και τα προμήθευε στα νοσοκομεία, στις βαλκανικές χώρες, σε ευρωπαϊκές χώρες έκανε εξαγωγές και στις χώρες της Βορείου Αφρικής. Ήταν μονοπόλιο το εργοστάσιο αυτό στην Ελλάδα. Ήταν κρατικό εργοστάσιο. Μεταφέρθηκε, το ξανατονίζω, στην Κόρινθο. Για να κάνω αυτό το project, ήρθα σε επικοινωνία με τον Νίκο που έφτιαχνε το σύστημα της γάμα ακτινοβολίας. Και μου λέει: έχετε 3 επιλογές. Να δείτε την παραγωγική διαδικασία για να επιλέξετε τι θα κάνετε τελικά. Να πάτε στη χώρα σας και να δείτε την παραγωγική διαδικασία, αλλά η χώρα σας, το εργοστάσιο στη χώρα σας, δεν κάνει παραγωγική διαδικασία, καθότι δεν έχει αλλάξει τις μήτρες των καλουπιών εδώ και 10 χρόνια. Το εργοστάσιο αυτό, λοιπόν, υποτίθεται ήταν ελληνική βιομηχανία, πούλαγε προϊόντα στο όνομα της ελληνικής βιομηχανίας, αλλά τα έκανε εισαγωγή από την Τσεχία. Και τα έλεγε ελληνικά μετά. Δημόσιο, υπό την αιγίδα του δημοσίου φορέα. Άρα, είχα την επιλογή να πάω ή στο ελληνικό εργοστάσιο να δω την παραγωγική διαδικασία, που μου λέει ο φορέας ότι δεν μπορείτε να δείτε κάτι, αλλά και αν έκανε παραγωγική διαδικασία, δεν θα ήταν σωστό και σόφρον να πάτε στη χώρα σας. Η δεύτερη επιλογή ήταν στον Γκάρδη, και η τρίτη επιλογή ήταν η Πολωνία. Την Πολωνία μου την απορρίπτουνε λόγω ανατολικού μπλοκ και μου προτείνουν να πάω στον Γκάρδη. Πάω λοιπόν στον Γκάρδη, όπου στο εργοστάσιο απαγορεύεται να μπουν γυναίκες γιατί κινδυνεύουν να πάθουν στήρο, να μην μπορούν να τεκνοποιήσουν, και είδα την παραγωγική διαδικασία. Μου εξήγησε ο διευθυντής του εργοστασίου τι ακριβώς συνέβαινε και τι ακριβώς γινόταν. Και του λέω: μιλάμε τώρα για Γερμανία, μιλάμε για Στουτγκάρδη. Και του λέω: κύριε Πετρόπουλη, τι εγγυάστε? Κατά την παραγωγική διαδικασία μου λέει: απολύτως τίποτα δεν εγγυώμαι. Λέω: τι εννοείται? Εμείς στην Ελλάδα έχουμε του κόσμου τις τεχνικές προδιαγραφές. Πρέπει να εγγυηθούμε ότι το πρόσωπό μας είναι έτσι ακριβώς αυτή τη στιγμή. Και μου λέει: τι λέτε? Αυτό που σας λέω. Μου λέει: δεν εγγυάμαι τίποτα. Εγγυάμαι, μου λέει, ότι έκανα. Αποστήρωσα τα προϊόντα με τη μέθοδο της γάμα ακτινοβολίας. Το αν πέτυχε ή δεν πέτυχε δεν με ενδιαφέρει, μου λέει. Εγώ εγγυάμαι ότι κάνω αυτό το πράγμα. Ίσως έχουμε μπερδέψει τον κόσμο, θα το δέσουμε λίγο. Και του λέω: μάλιστα, εμπειρικά πείτε μου ποιο είναι το ποσοστό επιτυχίας μεθόδου? Γύρω στο 70% μου λέει. Άψογα. Οι προδιαγραφές του δικού μας Υπουργείου, του Υπουργείου Υγείας, ήθελαν να εγγυάσει εσύ που αγόραζες από εκεί ή που αγόραζες από το όποιο εργοστάσιο που αυτό εγγυόταν το 70%, να εγγυάσει το 98%. Για τέτοιο κράτος μιλάμε και για τέτοιους εταίρους μιλάμε. Οι εταίροι είναι πραγματικοί, ξέρουν τι κάνουν στις οικονομίες τους. Από πουθενά δεν περιμένετε, δεν θα μας σώσει κανένας, κύριε Πετρόπουλε, εκεί θέλω να καταλήξω.
Έκανα μια μικρή παρένθεση για να τονίσω και τον Ευρωπαϊκό Νότο που βάφτιζε τα προϊόντα και τα υπερτιμολογούσε στη χώρα μας. Κερδοσκοπούσε δηλαδή σε βάρος της χώρας μας, γιατί εμείς που είπαμε ότι είναι κινέζικο το προϊόν το δώσαμε 0,23, ενώ το αντίστοιχο ισπανικό που το έπαιρνε η Ισπανία από την Κίνα έφτανε να πουλείται στην Ελλάδα 1 ευρώ, πενταπλάσια τιμή δηλαδή. Να κερδοσκοπήσουν και τώρα στο κουφάρι της χώρας που έχει απομείνει. Μάλιστα, ήταν ξεκάθαρη και η εμπειρία σας και το πώς αυτή απαντάει στο ότι καμία χώρα δεν είναι τέλεια και ότι όλες οι χώρες έχουν πραγματικές αδυναμίες. Κλείνοντας, να επαναλάβω την ερώτηση. Θυμίζω ότι στις πρόσφατες εκλογές συμπορευτήκατε πολιτικά με την Ένωση Κεντρών του Βασίλη Λεβέντη. Πείτε μου σε τι φάση βρίσκεται αυτή η συνεργασία με τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών και με το κόμμα. Ωραία. Ναι, πράγματι συμπορευθήκαμε. Έγινε ένας τεράστιος αγώνας από την πλευρά μας. Οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ και ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών ήμασταν αυτοί που δώσαμε συνεντεύξεις, γυρίσαμε σε όλη την Ελλάδα. Υπερβάλαμε αυτό. Όπως γνωρίζετε, εγώ έβαλα και τον εαυτό μου στο ψηφοδέλτιο και βγήκα πρώτος στην Α' Αθήνας. Όσους ψήφους πήρανε τα χρόνια, έπαιρνε η Ένωση Κεντρών τα 25 χρόνια τα οποία πολιτεύεται, σχεδόν τους πήραμε μαζεμένους τώρα. Δεν συνεχίζουμε τη συνεργασία με την Ένωση Κεντρών, είναι επιλογή μας. Το χειρίζεται και η νομική υπηρεσία το θέμα για κάποια πράγματα τα οποία έχουν προκύψει. Εύχομαι καλή επιτυχία στην Ένωση Κεντρών. Εύχομαι να συνεχίζει να πάρει τα αποτελέσματα των τελευταίων εκλογών που πήρε στη συνεργασία μαζί με το θεσμό. 0,23 έπαιρνε και φτάσαμε το 1,79, το 1,80. Και να πάρει και μεγαλύτερο από αυτό το ποσοστό. Είναι γνωστή η πορεία του καθενός, και η επιχειρηματική και η πολιτική. Εμείς συνεχίζουμε την πολιτική μας καριέρα βασισμένη στην επιχειρηματική μας εμπειρία, βασισμένη στην εργασία μας, βασισμένη στην καθημερινότητα. Πρόεδρε, ευχαριστώ για τον χρόνο σας και ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τις απόψεις σας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.